Θες να έρθεις να κάνεις το intro? Τι intro να κάνω? Δεν ξέρω. Τι να πω? Γεια σας πες. Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε αυτό. Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε review του Bootcamp Deluxe. Αυτό. Ωραία. Ωραία, εντάξει. Τέλεια. Λοιπόν, ως ειδικός λοιπόν. και γνώστης της μουσικής Μους και Καρίμ, τους έμαθα όταν βγάλαν το Bootcamp. Δεν είχα ιδέα ποιοι ήταν οι κύριοι. Δεν είχα ιδέα. Ήξερα ότι υπάρχουν. Εγώ δεν ήξερα καν. Εγώ αν ήμουν viewers θα ρωτήσει. Εγώ δεν ήξερα καν. Μαλάκα, ούτε από τα Dove Session το Moose. Μαλάκα, Fun fact, μόλις έμαθα ότι ο Μους είχε Dove Session. Αλήθεια σας λέω. Φεύγω ρε! Βάλτε να τα ακούσω ρε μαλάκα. Έρχομαι. Κάνε ένα πόδι. Τίμιος. Μπρο, αλήθεια μόλις το έμαθα. Μπρο, τι λες? Μαλάκα, στο είχα πει. Λοιπόν, Track by track, τι κάνουμε? εγώ θέλω να ξεκινήσω από το cover. Εγώ πρώτα θα λέω cover, βασικά και τίτλο, όχι θα κρίνω τίτλο, cover, track by track. Στον τίτλο τι να πεις ρε μαλάκα? Είναι 10 φορές καλύτερο να το κάνω. Ναι, αυτό λέω. 10, όχι ρε μαλάκα. Όχι, θα μιλάς. Είσαι Τόσο, όχι τόσο ρε πιο πολύ μαλάκα. από μένα. Είσαι ο κάμερα. Εγώ θα κάνω. Θα μιλάς εσύ. Λοιπόν, Το Bootcamp cover Deluxe. όντως σας άρεσε το Πρώτο, Deluxe είναι μίλια καλύτερο. Εγώ σου εξήγησα πριν Σάββα. Εσύ μου είπες περί Worthing και τέτοια, οκ, αυτό το ακούω. Αλλά το άλλο μου είχε αρέσει ρε μαλάκα. Όχι, Είναι ωραίο. τα όπλα. Ποιο? Μπρο είναι όπλα. Για το πρώτο λέω εγώ. Α, Το για δεύτερο. το Deluxe. Α, νόμιζα το πρώτο λες. Όχι, ρε έτσι. Το πρώτο, in fact, δεν είναι όπλα. Το πρώτο είναι απλά. Οκ, είναι αυτό, λες οκ. Δεν είναι τόσο στο theme. Ναι, ενώ το δεύτερο, δεν ξέρω, κάπως δεν. Αυτό μου έλεγε ο Και Φάτς επειδή είναι πριν. deluxe, και επειδή είναι deluxe και είναι πιο simplified, μου αρέσει αυτό. Δεν ξέρω και πώς. εμένα μου αρέσει. Το κάνει Καλά, πιο- αυτό ναι. Αυτό το Και σου, εντωμεταξύ, αν το δεις, σου φαίνεται simple, αλλά εν τέλει δεν είναι. Οπότε Εγώ Είναι perfect. είναι πάρα πολύ. για Πάρα αρκετές μέρες μου είχε διαφύγει εντελώς το ότι είναι όπλα και τέτοια και μαλακίες και λέω α, αστεράκι. Και εμένα. Cool. Και εγώ έλεγα οκ. Φαινόταν σαν ένα χαζοζωγραφισμένο τέτοιο. Αυτό με παρατήσει και δεξιά. Εγώ είμαι χαζός ρε μαλάκα, έχω αυτισμό, αφήστε με. Χαμπάρι, bro. Αχάμπαρος, δεν παίρνει χαμπάρι. Αλλά όχι, το cover είναι ακραίο. Ακραίο το κάνω. Είναι ακραίο! 15 νοματές να βάζει. Σταμάτα. Άλλο. Λοιπόν, track by track, let me cook. Let me cook, let me Let me cook. cook. Το let me cook. Λοιπόν, Για μένα καλό intro. και εμένα πάρα πολύ καλό intro. Το feed δεν μ' άρεσε. Το? Το feed δεν μ' Ναι. άρεσε. Ποιος Το είναι feed- αυτός ο τυπάς? Ποιος το μπούτσο είναι αυτός? Και γιατί έχει γαμμένο feature στο Δεν τα intro? έπρεπε να ξέρουμε, ρε μαλάκα. Για να κάνουμε. Είναι δύο πράγματα λέει, αλλά δεν ξέρω ποιοι είναι. Ένας είναι. Ο τέτοιος ρε μαλάκα, ο Brief Talk. Brief Talk. Brief Ο Big Nick ποιος είναι? Παραγωγός. Ο παραγωγός ρε μαλάκα. Δεν είναι ο Σ' όλα είναι ο Τόνι και έχει assist. Tony Carfoni. Brief. Tony Fragment. Ο Επίσης- Brief Talk ρε μαλάκα είναι. Ναι, το δεν έχω ξέρω δει. ποιος είναι αυτός. Είναι για τον Είναι Μπούτσο. ένα... Μαλάκα είναι ο Βινίσιος. Είναι ο Βινίσιος. Είναι όντως ο Big Nick. Μαλάκα ο Βινίσιος. Ωραία, λοιπόν. Είναι ο Βινίσιος W. Δες, όχι, το fit. Όχι ρε μαλάκα, το feed είναι κόλλο. Το fit είναι αυτό που χαλάει το track. Το track είναι ήδη πολύ καλό σαν track και σαν intro κολλάει πάρα Track πολύ. μ' αρέσει Πάρα περισσότερο πολύ. σαν intro από ότι σαν track. Μ' αρέσει και σαν track. Ναι, μ' αρέσει και σαν track, αλλά όντως σαν intro είναι καλύτερο γιατί σε εισάγει σε έναν δικό του. Κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο. Με έβαλε στο vibe, Και σε ανεβάζει. Σιγά σιγά. αλλά μετά μπήκε το fit. Ναι. Και είμαι σε φάση, Δεν σε βγάζει από το vibe. αλλά δεν με έβγαλε τέλος. Ναι, δεν Οπότε σε εντάξει. βγάζει από το vibe, απλά είναι περίεργο fit. Δηλαδή, σαν fit δεν μ' αρέσει. Δεν είναι ότι σε βγάζει από το vibe. Καλά. Αλλά σε βάζει σιγά σιγά στο vibe και άμα το ακούσεις, σε βάζει και σε βάζει και σε βάζει και ανεβαίνει αυτό. Είναι μια. Ναι. Είναι η ψήσον χ. Το δάχτυλο του Χάτζη. Και το κάνει πολύ καλά αυτό. Οπότε εγώ του έχω βάλει ένα τίμιο 8 στα 10. Μόνο! 8. Τι μόνο ρε μαλάκα, εγώ το έχω βάλει 7. Γιατί δεν βάζεις το fit. Επειδή περιμένω το έχεις αντιδράσει από σένα, σκέψω ότι 10 στα 10 είναι το καλύτερο τραγούδι που έχει ακούσει στη ζωή σου. Έχω βάλει 2 δεκάρια. Εγώ διαφωνώ με Είπα αυτό. 10 να του βάλεις. Ούτε 9. Εγώ διαφωνώ Στην με αρχή του αυτό. είχα 8,5, αλλά το κατέβασα 8. 8,5. Το κατέβασα 8. Είχα βάλει βαθμούς και μετά χθες μπήκα σε κόψιμο. Μπήκα και βλέπω και λέω. Άσε, αν σου δείξω παντελόνι δεν καταλαβαίνεις. Αλλά ναι. 8 ρε φίλε. Εσύ πόσο βάζεις? 8,5. Εγώ βάζω 8,5. Εγώ τώρα νιώθω μουνόσκυλο ρε μαλάκα, έχω βάλει 7. Μαλάκα, τι Όχι, 8. Και το 7 το ακούω, αλλά Μαλάκα, 8. εσύ τι λες? 8. 7,498. Εντάξει. Άρα κρατάμε του Πάργα. 8,5. Εντάξει, ο καθένας μπορεί να έχει την άποψή του. παιδιά, Δεν χρειάζεται Όχι, να ναι, όντως, καταλήξουμε μαλάκα, σε σκέψου. ένα rating. Σκέψου το Σάντολ, ξέρω. Ο Σάντονης θα λέει τι το feed είναι τέλειο. Δεν σ' αρέσει ο Kid.
Ωραία. 8. Jarheads. Εντάξει. Πονεμένη ιστορία. Πονεμένη ιστορία, αλλά. Τι. Λοιπόν, Jarheads, όταν το πρώτο άκουσα, ο Light με χάλαγε πάρα πολύ. Γιατί ρε μάλλον. Άκουμε, η φωνή του Light δεν μ' αρέσει ακόμα, αλλά μετά από. Το έχω ακούσει και το έχω ξανακούσει και το έχω ξανακούσει και το έχω ξανακούσει. Η φωνή δεν είναι ότι μ' αρέσει, αλλά ο Light έχει ακραίες μπάρες. Έχω συνηθίσει, οπότε δεν με ενοχλεί η φωνή. Όλοι έχουν ακραίες μπάρες, η παραγωγή είναι ακραία. Οπότε ναι, το track είναι πάρα πολύ καλό. Εμένα δεν με ενόχλησε ποτέ η φωνή του Light. Βάζω κι εγώ. Κατάλαβες. Όταν τα έχεις δει και τα έχεις ξαναδεί, δεν γίνεται αυτό να είναι 8,5 και το άλλο να. Το Jarheads είναι 8,5. Το Jarheads είναι 8,5. Το Jarheads και για μένα 8,5. Δεν του έβαλα 9, γιατί μετά το feat του Light νιώθω ότι έπεσε λίγο το track προς το τέλος. Όχι, ωραίος. Τσοκός τα βάρα κουράδα λέει. Ρε μαλάκα. Κάπου και στο τέλος κάτι παίζει με το beat, κάτι remix κάνει. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Αλλά μ' αρέσει. Νομίζω κάνει slow down λίγο. Δεν τρελάθηκα γι' αυτό, αλλά ο Light μ' άρεσε πάρα πολύ. Ξέρεις γιατί δεν του βάζω 9. Αν ο Light έχωνε με την παλιά του φωνή που έχει με αυτή τη λεφτή, θα του έβαζα 9. Ναι, κι εγώ. Μόνο γι' αυτό του βάζω 8. Σου λέω, δεν είναι ότι δεν ακούω το track, αλλά προφανώς και το ακούω και μ' αρέσει και είναι και γαμάτο. Αλλά αν δεν είχε αυτή τη φωνή θα ήταν 9. Να σου πω την αλήθεια, ούτε πρώτο ούτε τώρα. Με χάλασε η φωνή του Light ιδιαίτερα, να σου πω. Απλά λέω, ο Light είναι αυτός και μετά. Ρε φίλε, δες και ο Moose τσιριχτή φωνή έχει, αλλά ο Light δεν έχει τσιριχτή φωνή. Την κάνει επίτηδες. Ναι, το χάνε. Το pull up με το spaceship man. Ναι, φλόρις. Εγώ βάζω 8,5. 8,5 εγώ. 8,5 same. Θα μπορούσε. Πάργας πόσο. Εγώ κρατάω το κοινό σας. Εσύ τα έχεις. Κάνω όλο μέσο όρο διατρία. Για να βγάλουμε κοινό απόλυτο. Το ακούω αυτό. Εγώ λέω και εγώ 8,5 για να μην κάθομαι να κάνω όλο το. Αφού 8,5 βάλαμε όλοι. Ναι, αυτό ρε μαλάκα. Άρα θα βγει 8,5 πάλι. Θα μπορούσε να είναι 9. Θα μπορούσε. Θα μπορούσε όντως να είναι. Εσύ γιατί αφού σ' άρεσε το Light. Ναι, Explanation. δεν μ' άρεσε μετά το Light ρε μαλάκα. Μετά το Light. Μπρο, έχει δίκιο ο Χάτζ όμως. Έχει δίκιο ο Χάτζ. Τσοκόμαι στο γάρκο, γάδε μπρο. Μαλάκα τσοκώ στο γάρκο. Ρε μαλάκα. Μόνο που έχει πει αυτό, εγώ σου λέω εκεί είναι το πικ τώρα. Εν τω μεταξύ στην αρχή. Βάζω 9 ρε μαλάκα. Στα αρχίδια μου. Όταν πρώτο άκουσα τον bootcamp, όχι τον deluxe, που το συζητούσα με σένα, που δεν το είχα ακούσει τόσο. Που μου έλεγε εσύ, ο Μους είναι καλύτερος, ο Μους είναι καλύτερος. Εγώ δεν τους ξεχώριζα τόσο τότε. Από φωνές, ρε φίλε, φασικά δεν τους ήξερα καν. Και έλεγα, ρε φίλε, δεν ξέρω. Νομίζω ο Καρίμ είναι καλύτερος. Μαλάκης, ο Καρίμ δεν είναι καλύτερος. Ο Καρίμ δεν είναι καλύτερος. Καθόλου καλύτερος δεν είναι ο Καρίμ. Έχεις χαμάει, δεν είναι καλύτερος. Ναι, μαλάκα συγκριτικά. Άμα τους βγάλεις συγκριτικά, ναι. Συγκριτικά με τον Μους. Ο Μους είναι θείος, ρε φίλε. Ο Μους είναι πολύ καλύτερος. Όμως είναι πάρα πολύ καλός. Μπράβο. Λοιπόν, εγώ 8,5 Jarheads. Αυτός 9. 9 στα αρχίδια μου, μ' άρεσε ο Light. Και εγώ 9 το είχα, αλλά το βάλω 8,5. Σας λέω, χθες έπαιξα κόψη. Έπαιξε. Εγώ ήμουνα και επικής χθες στο τελευταίο release. Φορά τα σκέφτομαι, δεν έχω ιδέα. Ναι, οκ. Ρόγα μάινα, ξέρεις. Το ακούς μάλλον. 10. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει Και 10, πάρα ρε μαλάκα. Μαλάκα 10 στα αρχίδια. Γίνεται και λίγο repetitive. Λίγο. Έχει και πιο repetitive. Ας πούμε το Grand Prix. Ναι. Αυτά. Θα τα πούμε στην ώρα. 10 δεν είναι. Εγώ το έχω βάλει 8, μπρο. 8. Όχι 8. Όχι 8 ρε μας. 8,5 το Jarheads και 9. 8 δεν έβαλε στο intro. Εγώ βάζω 9. Ναι, 8. Δεν παίζει. Βάζω 9. Μπρο, για μένα το Τζακαρού είναι 8. Μπορώ να κάνω. Και εμένα μου άρεσε πιο πολύ, αλλά. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θα κάνω consider ένα 9,5 στη χειρότερη. Ωραία. Εγώ βάζω 8 στο Τζακαρού. Κάντε μία. Ναι, κάτσε, να σε πω. Εγώ απλά δεν έχω κάτι. Απλά μ' αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί. Η παραγωγή Once More είναι όντως ακραία. Και εγώ κάνω stand στο γεγονός ότι ίσως είναι 10. 10 δεν είναι, είναι 9. Μετά από άκουσμα Τζακαρού μετανιώνω 8. Δεν ξέρω γιατί. 8,5 μπορεί και να το άκουγα 9 όντως. 9 όμως. 9. Πώς κατέληξες στο 8? Δεν ξέρω. Αυτό προσπαθώ να σκεφτώ. Γιατί όντως ανεβαίνει τόσο γαμάτα, κλιμακώνεται τόσο. Και τελειώνει καλά, ρε. Το outro είναι πολύ ωραίο. Το skit είναι πολύ ωραίο. Το skit στο τέλος το απογειώνει κι άλλο. Είναι νιαράκι. Το δέχομαι. Απλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και το υπόλοιπο track. Καλά, σίγουρα. Όχι όλο το track, αμά. Ωραία. Μόνοι. Λοιπόν. Όχι, 5! Θα πω. Όχι, εντάξει. Κοίτα. Στην αρχή ήμουν και εγώ πολύ σκληρός με αυτό το track. Από το 7 στο 5. Από το 7 στο 5! Όχι 5, ρε μάλλον. Κοίτα. Ξέρεις γιατί 5? Ήμουνα πολύ σκληρός μαζί του την πρώτη φορά που το άκουσα. Να δικαιολογηθώ. Είχα βάλει 6. Και εγώ 6,5. Growing on me. Έχω φτάσει στο 7,5. Εγώ βάζω 6,5. Βάζω 5. Να πω γιατί βάζω 5. Όντως, το beat γαμάει, αλλά
έχω γράψει ότι είναι wanna be beat. Αλλά μένει εκεί, κατάλαβες. Το νιώθω ότι όπως όλα τα υπόλοιπα tracks το κάνουν κάτι, αυτό είναι εκεί, σταθερό. Και αυτό δεν θα λες, δεν είναι για 5. Αυτό προφανώς δεν είναι για 5. Αλλά το σκιπάρω, ρε φίλε. Όχι πάντα, αλλά το σκιπάρω. Κατάλαβες. Εγώ το βλέπω σαν ένα ωραίο σκίτ, ρε παιδί. Δηλαδή, max να το βάλω 6, αλλά σου λέω το σκιπάρω. Και αν είναι πάνω από 5, νιώθω ότι δεν μπορώ να το σκιπάρω. Θα σου πω. Κατάλαβες. Δεν νομίζω πως. Το σκιπάρω γιατί το βαριέμαι και είναι και μικρό, είναι 1,50. Αυτό σε λέω. Θα σου πω γιατί. Το τραγούδι είναι πολύ chill, και 40. αλλά μένει εκεί πέρα. Αλλά δεν είναι κακό. Αυτό σου λέω. Γι' αυτό σου λέω το βάζω 5. Επειδή είναι 1 και 40, εμένα δεν με κουράζει αρκετά για να πω φύγε. Εγώ αυτό σου λέω ότι με κουράζει και είναι και μικρό, κατάλαβες. Όχι. Το 5 δεν το ακούω. Το 5 είναι λίγο το μάτι. Γιατί το σκιπάρω, κατάλαβες. 5 δεν. 6 ρε. Εγώ έχω βάλει 7-7. Δεν μπορώ να βάλω κάτι που είναι πάνω από τη βάση και να λέω όμως το περνάω, κατάλαβες. Είναι το μόνο skip που έχει το album, κατά τη γνώμη. Και το βάζω 5. Αυτό είναι το skip. Δηλαδή, άμα πιστεύετε. Μαλάκες. Όταν φτάσουμε εκεί. Ναι, όταν φτάσουμε εκεί, εσύ έχεις βάλει 10 σε άλλα κι άλλα, άστο. Αν δεν γαμίσω ρε μαλάκα. Θα τα πούμε, λίγο. Αλλά όχι. Αν πιστεύω ότι μπορώ να βάλω σε skip 6, θα το βάλω 6. Γιατί όντως τόσο το έχω στην αρχή. Απλά το έχεις για το skip. Αλλά είναι το skip μου, ρε φίλε. Και είναι και μικρό, κατάλαβε. Είναι αυτό ότι το beat γαμάει, αλλά μπαίνει και γαμάει και. Αυτό. Πάει έτσι μετά. Εγώ θεωρώ ότι σκεϊλάρει όσο περισσότερο το ακούς. Γιατί εμένα την πρώτη φορά δεν μ' άρεσε καθόλου. Δεν έχει κάποιο σκέιλ. Στο μη σου πω, ήμουνα στη φάση έγινε το αντίθετο. Όταν το άκουσα πρώτη φορά γούσταρα full. Να. Και εγώ. Και το βαριέμαι. Το βαριέμαι. Αυτό σου λέω. Όταν το πρώτο άκουσα, λες γαμάει. Αλλά άμα δεις όλα τα άλλα, είναι λίγο καμπύλ. Ανεβαίνει, κατεβαίνει, κάνει ράνι. Το μόνο είναι απλά. Εγώ γι' αυτό. Εννοούσα ότι η σκεϊλάρι της αρέσει περισσότερο στο ακούς. Ναι, το κατάλαβα. Αλλά θέλω να πω. Για μένα ήταν το αντίθετο, ρε παιδιά. Στο πρώτο review ήμουνα πάρα πολύ σκληρός με αυτό το track. Του είχα βάλει πολύ κακή βαθμολογία, δεν είχα γράψει τίποτα. Ήμουν σε φάση μικρό track, αδιάφορο full. Και μ' αρέσει λίγο παραπάνω τώρα. Δεν ξέρω. Εντάξει, οκ, συμβαίνω. Ναι, είναι αυτό. Έχω πει ότι το beat είναι misused. Είναι ότι έχει τόση προοπτική το beat, αλλά δεν ξέρω, δεν το αξιοποιώ. Αυτό το ακούω. Αυτό το νιώθω λίγο άψυχο. Λίγο empty, είναι λίγο empty. Το ότι είναι λίγο άψυχο, ειδικά αν δεις τα υπόλοιπα tracks που είναι γύρω αυτό σε αυτό το album. Αυτό σου λέω. Αυτό ναι, αυτό έχει. Άντε να το βάλω 6 σου λέω. 6, αλλά. 6. Εγώ βάζω 6. Ναι. Όλοι 6. Εγώ 7. Εγώ 6,5 βάζω. Ωραία. 6,5. 6,88. Πώς βγήκε αυτό, ρε μάλλον. Πώς ρε μαλάκα, εσύ τι έβαλε. Πώς βγαίνει 6,88 με 3. Όχι, εγώ βάζω 6,88. Οκ, εντάξει. Thank you. Δεν έχω. Πάρα δεν μετράνε, αλλά μην του το πείτε. Ωραία. Boom. Όλοι καλά με το Δεν μ' αρέσει. Ξέρω την άποψη του Σάβα, αλλά εμένα μ' αρέσει. καθόλου. Όχι καθόλου. Εγώ το θεωρώ τον ορισμό του μεχ. Όχι, εγώ όταν το πρώτο άκουσα νόμιζα ότι ήταν πολύ καλύτερο. Σιγά σιγά έχει πέσει, αλλά δεν είναι κακό. Είναι πολύ καλό track. Πολύ καλό track, αλλά άμα το ακούσει και το ξανακούσει και το ξανακούσει, επειδή χθες γι' αυτό το λόγο, επειδή είχα ενδιασμούς, το έβαλα ξανά και ξανά. Είναι και αυτό repetitive. Όχι όπως είναι το Money, το Money είναι πολύ πιο boring. Ναι. Αλλά είναι και αυτό repetitive, οπότε του έχω βάλει 7. Ξέρεις τι, αλλά αν σε το αυτό το ακούσεις, track νομίζω είναι και αυτό μικρό. η παραγωγή είναι πολύ ωραία, Ναι. το τέτοιο είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά μου φαίνεται repetitive της Παναγίας. Ναι, αυτό. Είναι πολύ καλό. Είναι πολύ καλό. Όχι. Είναι πολύ καλό, αλλά είναι όντως repetitive. Εγώ του βάζω 7,5. Εγώ 7. Θα αρκεστώ στο 6 προς 6,5. Άντε 6. Βάζεις το μόνοι πιο πάνω. Όντως, Ναι, ρε. το μόνοι πάνω από το Είσαι boom. λίγο τρελός. Είμαι λίγο τρελό. Ξέρεις τι. Θα δεις πόσο τρελός είναι. Θα δεις. Σταμάτα. Έχει άγχος. Σταμάτα. Μην με κάνεις έτσι. Τελείως κούκου, μαλάκα. Μόλις βάλαμε τον Πάργα, είναι νούμερο 1. Τι έχουμε μετά, τι να κάνω Τι σπίτι. να κάνω σπίτι μου. Μ' αρέσει. Και εμένα πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα Από πολύ. τα καλύτερα του δίσκου. Και εγώ Με έχω πάλι- γράψει ακριβώς αυτό. Από τα καλύτερα tracks του δίσκου. Είναι ακραίο το beat. Και για Μ' να πω αρέσει- στα τα δικά μου, μ' αρέσει πάρα πολύ πώς το έχει κεντήσει. Ναι. Και μ' αρέσει και είναι το πρώτο track που βλέπεις τόσο passing game ανάμεσά τους. Δηλαδή Ναι, είναι κάνουν πολύ sweet. Το παίρνουν Εμένα μου πάρα άρεσαν πολύ πάρα ωραία. πολύ τα vibes. Εμείς από μας έχουμε πούμε είναι το καλύτερο. Και είναι και αυτό. Για μένα είναι καλύτερο από το Τζακάρ. Δες, Πάνω από το Τζακάρ και Jarheads. Jarheads. Το Jarheads και το Τζακαρού τελικά τα βάλα 9. 8,5. Και εγώ τα έχω Ναι, πειράξει. στο Jarheads δεν βάλα 8,5 και στο άλλο 9. Ναι, 9 θα το βάλω. Από αυτά που. Εγώ 9. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω. Τίνω προς 9. Νιώθω ότι δεν έχει αρέσει τόσο στον κόσμο. Ενώ είναι από τα καλύτερα. Έτσι το βλέπω. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί. Το beat νομίζω απλά επειδή δεν είναι τόσο. Είναι πιο chill.
Αυτό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' άρεσε που είναι chill. Θεωρώ ότι είναι το. Αυτό, σε πρώτα του βάλω 9. Αλλά βάλε 9,5 ρε φίλε. Δεν είναι 9,5 όμως. Είναι κάτω από 9,5. 9,3 πάει στο. Να βάλω 9,5. Δεν ξέρω. Όχι, 9. Εγώ 9. Αυτό θα βάζα 9,2-3. Και είναι και το πρώτο track που έχουν τόσο αγγλιοελληνικά. Ισχύει. Το τραπέζι θα γυρίσει. Βάζω 9,2. Έχουν τέτοια references αυτό το track πάρα πολύ. 9,2, αλλά ο Ρινί Μέλη σα τα έχει. Στο. Ποιο μόνο. Τι να κάνω είμαστε. Καπνιστή μου. Κάντε μια ανάλυση. Όχι, σου λέω. Η ανάλυση είναι. Εμένα μου άρεσαν τα vibes πάρα πολύ. Το beat είναι πιο τέτοιο. Ότι είναι ίσως, αν δεν κάνω λάθος, συγκριτικά με όλα τα προηγούμενα, το πρώτο beat που είναι πιο έτσι. Ναι. Όλα τα άλλα ήταν πιο. Ξεχωρίζει. Ειδικά πριν βγει το Deluxe, ξεχωρίζει ως το πιο τέτοιου vibe. Οπότε, εμένα προσωπικά το beat μου αρέσει πάρα πολύ έτσι όπως είναι. Ειδικά η διαφορά του με όλα τα υπόλοιπα και όχι. Θεωρώ δύναμή του αυτό πραγματικά. Ξεχωρίζει. 9,2. Stay different. I'm nothing like y'all. Το ακούω αυτό που λες. Δηλαδή, άμα το βάλω 9, σε φανεί ότι τα βάζω στο ίδιο level. Ναι, αλλά θέλω. Για μένα είναι πιο πάνω. Το ακούω αυτό που λες. Αλλά 9,2. Δεν θέλω να είμαι ορεινός με λύση. Ρε φίλε, 9,5. Γιατί όχι 9,5? Γιατί θα βάλω σε άλλα 9,5. Α, έχεις βάλει 9,5. Δεν έχω βάλει 9,5 πουθενά, μπρο. Αιτζία 9,5. Για μένα είναι καλύτερο από το τι να κάνω. Είμαι σκληρός. Έχω ρίξει 8 στο Aegean. Έχω ρίξει 8 στο Aegean. Θέλω να εξηγηθώ. Το Aegean είναι όντως ακραίο track. Είναι ακραίο track, αλλά το έχω ακούσει τόσες φορές για κάποιο λόγο. Ναι, συμφωνώ. Τόσες φορές. Της Παναγίας προφανώς. Και εκτός του overplayed. Μάλλον. Αντικειμενικά δεν είναι 8. Μάλλον. Τι αντικειμενικό έχει, να κάνουμε κυριολεκτικά review μουσική. Ναι, αυτό σου λέω. Σου λέω, μάλλον είναι από το overplayed, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Block blast! Ότι επειδή το έχω ακούσει τόσες φορές, μου φαίνεται repetitive κι ας μην είναι. Κατάλαβες. Δεν είναι. Δεν είμαι, bro. Μου φαίνεται ότι δεν έχει τόσο scaling όπως τα άλλα. Να σου πω. Δεν ξέρω. Έτσι κατέληξα χθες. Η παραγωγή είναι απίστευτη. Είναι όντως. Το πώς μπαίνει, θυμίζει Φαρέλ έτσι με την ίδια νότα και σκάει το ρεφρέν. Νιώθω σαν τον Ντάκ. 8,5. Δεν το βάζω 9. Το ρεφρέν είναι απίστευτο. 8,5. Δεν το βάζω 9. Είναι 9,5. Εγώ τίνω σε 9,5 αν όχι 10. Ίσως να το δώσω επικές δεκάρι. Μ' αρέσει. Τίνω. Αλλά και 9,5. Και είναι και αυτό ψηλό που ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα. Αλλά είναι ταυτόχρονα ίδιο. Ναι, κατάλαβα. Δηλαδή η παραγωγή είναι 10 στα 10. Πρέπει επειδή δεν έχει το scaling που έχουν τα άλλα απλά να μου έπεσε έτσι. Και νομίζω όταν λες scaling. Το bootcamp, όχι την Deluxe, ήταν το. Δεν αλλάζει. Το δεύτερο hit μετά το Jacket νομίζω. Δες, άμα σκεφτείς ότι το Deluxe έχει αυτά που έχει, όντως. Ναι, είναι. Από το κανονικό bootcamp είναι. Ωραία. Νιώθω ευλογημένος με αυτές τις βαθμολογίες. Δεν μ' άρεσε, ρε μαλάκα. Μαγκές. Εμένα μ' άρεσε πάρα πολύ. Ένα έχω να πω. Για πες. Άμα βγάζεις τον Deluxe και παίρνεις ότι είναι το outro του. Το τι είναι το outro. 10 στα 10 outro. Εγώ σου λέω πάνω σε αυτό ότι μαζί με τον Deluxe είναι ακόμη καλύτερο. Επειδή δεν είναι ένας συνεχόμενος δίσκος, αυτό το έχω πει κιόλας. Είναι ότι γενικά τα effects που έπαιξαν δεν θα μ' άρεσαν. Αλλά έτσι όπως έχεις ακούσει όλο το δίσκο και σκάει αυτό και έχουν χρησιμοποιήσει Sasuke και οι δύο, και Karim και Moose και ο Tony, είναι σαν να τους είπες θέλω να μου φτιάξετε ένα γλυκό και να σκέφτηκαν όλοι το ίδιο γλυκό ταυτόχρονα. Χωρίς να μιλήσουν και να το έκαναν όλοι. Το εκτέλεσαν όλοι πάρα πολύ καλά. Εν τέλει μου άρεσαν τα effects, μου άρεσε το beat, μου άρεσε πώς το έκαναν. Σε βάζεις ένα τέτοιο, σε κλείνει το δίσκο, σου κλείνει το δίσκο, λες wow, αλλά δεν σου κλείνει το δίσκο και σκάει μετά το νέο πειρατικό και είσαι. Δεν ξέρω πώς το έκαναν και το κλείσαν έτσι, αλλά είναι ό,τι καλύτερο. Δεν μπορώ να μιλήσω. Το πιο σημαντικό κομμάτι όλου του δίσκου το ευλογημένο. Είναι πάρα πολύ. Σαν σύνολο είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Εγώ βάζω 9,5. Είμαι μειονότητα, αλλά δεν πειράζει. Ο 9,5 δεν το βάζω, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή. Ή να βάλω 9. 9 θα βάλω. Εγώ 8,5 βάλω πάλι. 9. 8,5 με πάλι.
Πόσο, πες μας, την άποψή σου. Τώρα που το βλέπω ήμουν πολύ σκληρός. Αλλά μαλάκης δεν μ' άρεσε, δεν ξέρω γιατί. Το Sasuke versus μου φάνηκε mid, τα άλλα versus μου φάνηκε. Ταιριάζει όμως πάρα Αυτό πολύ. σου λέω. Για outro, ναι, ρε μαλάκα, αλλά αυτό Αυτό το κάνει. σαν outro. Και στο κομμάτι γενικά ταιριάζει. Ναι, αυτό αυτή η σου version του Sasuke ταιριάζει. Εγώ σου λέω το track είναι ήδη πολύ καλό έτσι όπως το έχουν παίξει όλοι μαζί, αλλά το γεγονός ότι είναι outro το σηκώνει και άλλα επίπεδα. Και το γεγονός ότι είναι outro του απλού δίσκου του Sky Deluxe το κάνει. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι. Αλλά ξέρεις, του βάζω 8,5 γιατί σκέφτομαι ότι δεν μπορώ να το βάλω πάνω από άλλα. Γιατί θα του βάζα και 9, θα του βάζα και 9,5. Αυτό το βάζεις πάνω από καλά τραγούδια. Θεωρώ ότι το placing έχει πολύ μεγάλη υπόθεση. Εμένα μου αρέσει και γενικότερα στο τραγούδι και ότι είναι και outro το βάζω 9. Αυτό σου λέω. Γενικά νομίζω το placing είναι πολύ μεγάλη υπόθεση και έχουν παίξει πολύ καλό placing. Αλλά δεν μπορώ να το βάλω πάνω από κάποια άλλα μόνο για το placing. Που γενικά είναι πολύ καλό το track, αλλά το placing του το απογειώνει. Αλλά 8,5 για αυτό το λόγο. Αν σου έβαζα placing, το placing είναι 11 στα 10. Μα έβαλα μόνο 8 στο ελληνικό. Εντάξει, εγώ το έχω λούσει. Δεν έχω σκεφτεί τίποτα. Όχι, να ξέρεις και να το σκεφτείς, το αλλάζει συνέχεια. Πρέπει να είναι έχω θετά τα αλλάξει ratings αυτά που λέω. τα ratings τα αλλάζω. Εγώ κάμερα κάνω. Εγώ κάμερα μαν είμαι, δεν Είσαι η ξέρω. κάμερα, μπλα. Δεν ξέρω. Καλά, το Γιάννη της κάμερας έχει ξεφύγει. Πώς μιλάω έτσι. Όντως μαλάκα. Ρομπότ. Η γυναίκα του πλανκτών είναι μαλακό χάτσι. Πώς τη λέω. Κάρεν. Κάρε. Μπρο, είσαι η Κάρεν. Η Κάρεν. Είσαι μια Η κάμερα. Κάρεν ήταν πολύ καλός γραμμένος χαρακτήρας. Δεν θα είναι εκείνος ο φάντασμα πειρατής. Ο Τάμιλς Ολλανδός. Ολλανδός. Αλλά το νέο πειρατικό. Απόλυτος. Λοιπόν, νέο πειρατικό. Τέλειο intro για Deluxe. Νέο πειρατικό, τέλειο intro για Deluxe. Τέλειο intro. Δες, καταλαβαίνω ότι με έχουν φάει σκέψεις μου στο νέο πειρατικό. Και εγώ δεν ξέρω. Με έχουν φάει σκέψεις μου. Νομίζω το κάνω, το βάζω εγώ παραπάνω από ό,τι θα πρέπει να μπει. Αλλά δεν ξέρω γιατί με έχει αρέσει τόσο πολύ. Εγώ του βάζω 10. 10! Του βάζω 10. Μ' αρέσει. Έχω- Μ' αρέσει έχω- το take. έχω βάλει σε- Μ' αρέσει έχω βάλει- πάρα πολύ αυτό το take. Έχω. Λύσαμε. Κόκκινο είναι ακόμα. Καθεμάστηκε. Το δεύτερο. Σκάσε! Λοιπόν, ξεκινάμε. Μ' άρεσε. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Μ' άρεσε πάρα Μ' άρεσε πάρα πολύ σε βαθμό που όντως το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές. Δεν το έχω βαρεθεί και είχε βγει σαν single, οπότε το άκουσα ακόμη και πολλές Ναι. φορές. Αυτό. Δεν το έχω βαρεθεί. Σαν single δεν το εκτίμησα τόσο. Όταν ήταν σαν intro του Deluxe. Αυτό που σου λέω. πήγες ακόμα πάνω. Αυτό που σου λέω. Παίζει το τραγούδι να είναι. Και σαν και εννιά. single ήταν πολύ καλό. Παίζει το Ήταν τραγούδι. πολύ καλό, παίζει- αλλά ήταν μόνο του. Και όταν μπήκε σε σύνολο, έσκασε ακόμα. Εγώ αυτό σου λέω. Νομίζω το τραγούδι είναι 9 από μόνο του. Αλλά έχω προσπαθήσει να κατεβάσω το rating επειδή ήταν το πρώτο μου rating το 10. Έχω προσπαθήσει να το κατεβάσω. Αλλά Δεν είναι. είναι όντως. Εγώ Απλά είμαι- κάθε φορά που μπαίνει ευχαριστιέμαι. Δεν είμαι στο χαλιέμαι 9,5. καθόλου. Καθόλου δεν χαλιέμαι. Όντως. Ξέρω ότι δεν είναι το proper rating του. Ξέρω ότι δεν πρέπει να είναι 10. Αλλά για εμένα είναι 10. Disclaimer, απόψεις, υποκειμενικά πράγματα. Είπε κανείς από. Έχουμε βαρέσει πρέζα. Ναι, στα cuts βαράω ενδοφλέβια. Λοιπόν, εγώ βάζω. 10. Μ' άρεσε πάρα πολύ ο Γλώσπα. Είναι πάρα πολύ καλός ο Βουλός. Θεωρώ ότι πρέπει να υποθεί. Το Euro 2004 το τη κάνει μετά το ευλογημένος και σου κάνει intro στον Deluxe. Μπρο, 9,2. γι' αυτό σου λέω ότι Μπρο, ήταν εννιάρι και given όλα αυτά, ειδικά το Euro 2004, νέο πειρατικό εκεί είσαι. Πολύ ωραίο θύμα, φίλε μου. Εγώ σου λέω δεν μπορώ. Ωραία. Ξέρω ότι δεν είναι αυτό το rating του, αλλά το βάζω 10. 10 για μένα βάζω είμαι μια γκέι. φορά, Μαμά είμαι γκέι. Πόσο είναι 9,2. Σαν το τι να κάνω σπίτι. Θα σε πάω σε 2. Τίμιο. Όχι, το ακούω. Δεν ξέρω. Όχι, Γιατί δεν θες να βάζεις το 9,5. Γιατί νομίζω μ' αρέσει όντως, πιο πολύ το θέλει να βάλει το Aegean πιο πάνω, κατάλαβα. Γι' αυτό. Το σέβομαι αυτό. Εντάξει, φίλε, μπορεί να σ' αρέσουν. Απλά Όχι, εντάξει, Το σέβομαι αυτό και ακούω, εγώ το έβαλα ακούω. αυτό με στέντζι. Είσαι τιγκά. Πάρτι θα πάμε. Στον Gangster. Ποιο πάρτι. Gangster πάρτι. Πάρτι! Πούτσα μου. Το κινητό σου είναι μαλακή. Το κλείσα. Τι. Μαλάκα, έκανε ήχο αφού το κλείσα. Πώς έγινε αυτό. Δεν ξέρω. Είσαι γκέι, μαλάκα. Κάνει ακόμα ήχο. Μην το βάλω το στο δεξί σου. Αλήθεια λες. Έχω κάνει τζιγκι. Γιάνγκοχα. Γιάνγκο. Μαλάκα, είμαστε τίγκα από πάρτι. Κάνεις τα πάρτι, bro. Gangster πάρτι. Μπρο, γίγκα ενώ- χαζό ενώ- τρακ, δεν μ' άρεσε. Όχι τόσο. Άκου. Είναι χαζούλι, αλλά δεν είναι αλλά είναι κακό. cute. Ναι, αυτό. Άκουμε. Εκτιμώ ότι δοκιμάζουν κάτι. Γενικά, Είναι διαφορετικό σίγουρα διαφορετικό. και δεν θεωρώ ότι είναι κακό πράγμα αυτό. Δηλαδή, ένα break από το τέτοιο, από το όλο album, ειδικά όταν το άκουσα από αρχή μέχρι τέλος με παρέα, σε φάση καλό break. Μία Ναι, ανάσα. λοιπόν. Αλλά δεν ξέρω.
Λοιπόν, ενώ γενικά δεν μου αρέσουν αυτά τα auto-tune, voice effect πράγματα. Στον Gangsta Party μου άρεσαν πολύ, δεν ξέρω γιατί τι έκαναν. Μ' άρεσε πολύ πώς το κόλλησαν. Ο Μους, έχω σημειώσει, δεν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή, ότι έχει ακραίο flow σε μια φάση. Νομίζω στο πρώτο verse ο Μους έχει ακραίο flow. Ναι, σκάει πολύ γάμα. Και το beat δεν το σηκώνει από μόνο του. Δηλαδή, αν ακούσεις το beat από μόνο του, λες, οκ. Και μετά μπαίνει ο Μους κάπως πάνω, δεν ξέρω τι κάνει. Κάνει 90s κάνει. Τρελή μπάλα. Και έχω σημειώσει κάτι για τον Καρύμ προς το τέλος, αλλά αυτό όντως δεν το θυμάμαι. Κάτι ο Καρύμ έπαιξε στο τέλος. Γιατί έχει ένα verse και στο τέλος κάτι έχει ένα mini verse. Αλλά ναι, είναι όντως silly willy το. Είναι silly goof. Αλλά έχω να πω το Dirty είναι πιο silly willy. Αμάει το Το Dirty μ' άρεσε πολύ. Μετά, στον Dirty τον Dirty. Ωραία, εγώ βάζω ένα 7,5 στον Dirty. Εγώ βάζω 8 στον Gangsta Party. Το Gangsta Party με κάνει να θέλω να χορέψω και δεν χορεύω. Θέλω να κάνω. Εσύ και εγώ αυτό βάζω. Αυτό θα μετανιώσει σίγουρα ότι έχω βάλει. Και εγώ, τα πάντα. 7-6,5. Δεν μ' άρεσε. 6,5. Μαλάκα. Ό,τι θες βάλε, δεν μπορείς. Ναι, αυτό. Δηλαδή, τώρα έρχεται η ώρα σου. Σταμάτα. Κράντε. Δεν με νοιάζει, ρε, το καλύτερο track σε όλο το album. Στα αρχίδια μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Σε Μ' όλο αρέσει το album. πάρα πολύ. Δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω. Κάτσε κάτι τώρα, παιδί. Κάτι. Είσαι λίγο νεράκι. Είσαι Πάρε τρέλα. να Μαλάκα, εσύ έχεις πάρα πολλά. Δεν είπα ότι τα άλλα tracks είναι χάλια. Αυτό μου αρέσει πιο πολύ. Μπρο, το μισό track. Πατάει πολύ ωραία. Τα 2 Το τρίτα. μισείς? Όχι. Τα 2 τρίτα του track είναι boring. Ναι, είναι όντως μπορεί. Αν δεν είχε το switch το τελευταίο 1 τρίτο που κάνει το beat πιο chill, αλλά αυτό ταυτόχρονα το κάνει πιο hyping, θα ήταν απλά το μόνοι νούμερο 2, ξέρω. Όχι, ρε. Όχι, ρε. Άκου το beat. Το beat από μόνο του μέχρι εκεί να Το το beat αλλάξει. είναι απλό, αλλά πατάει καλύτερα από ό,τι πατάει στα καλά beats. Ναι, αλλά. Κοίτα, αν ένα πράγμα είναι σίγουρο είναι ότι δεν είναι το καλύτερο του άλμπου. Ναι, αυτό. Όσο μάλλον του τελού. Ξέρεις τι, ρε μαλάκα, εμένα μ' αρέσει. Εμένα μ' αρέσει. Όχι. Μ' αρέσει. Αν δεν είχε το beat switch στο τέλος θα ήταν mid για μένα πάρα πολύ. Αλλά το beat switch το ανεβάζει, το έχω βάλει 7,5. Το beat το αλλάζουν, μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί δεν το έχω ακούσει τόσο πολύ, οπότε δεν ξέρω. Γιατί η αλλαγή του beat το κάνει πολύ πιο chill. Το κατεβάζει full, αλλά κάπως το track ανεβαίνει, γίνεται πιο hyping. Ενώ το κάνει πιο chill. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω, αλλά το κάνει και 7,5 πολύ. 7,5. Κάτι. Ναι, όχι. Στην καλύτερη δεν έχουμε 8 ρε μαλάκα. Στην καλύτερη όχι. Θα δεχτούμε τα πάντα. Ναι, εσύ αυτό. Στα χέρια μου. Κράξτε τον όλοι. Κράξτε τον στα σχόλια. Κράξτε τον Dirty. Αυτό θα είναι το beat του, θα είναι το transition. Θα είναι το thing του Hatch. Λοιπόν, επίσης ήθελα να με κάνει να Εμένα μου αρέσει πάρα Το πολύ. Dirty για μένα μου κάνει αυτό που θα έπρεπε να μου κάνει το Gangsta Party. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμένα το αντίθετο. Και μου κάνει αυτό που μου κάνει το ίδιο effect το Gangsta Party και το Dirty, αλλά το Dirty όχι τόσο. Ναι, έχει ένα άλλο vibe. Το Dirty όχι τόσο, οπότε. Άλλο vibe, ναι, αλλά για μένα είναι αυτό. Μπήκε πάρα πολύ ωραία. Η αρχή του track είναι εξαιρετική. Μπρο, είναι insane. Το intro με το ραδιόφωνο και αυτή τη φωνή σκάει γαμάτα. Εγώ το βάζω 8,5. Πολύ. Μπορεί 8,5-8. δεν σε έβαλα στον Gangsta Party 8, Μου αρέσει πιο πολύ από Gangsta Party. εγώ βάζω 7. Κάτσε, περίμενε. Grand Prix έχω 7,5, βάζω 7,5, συγγνώμη, το παίρνω πίσω. Βάζω 7,5. Βάζω 8. 7,5 στον Dirty. 8 στον Μ' αρέσει, αλλά είναι όντως πιο silly. Δηλαδή, αν το Gangsta Party είναι silly, αυτό είναι πιο silly. Silly goof. Αυτό το είπε ο Πλάτωνας στον Αριστοτέλη μια φορά. Μα πόσο Πλάτωνας χρειάζεται. Μα βάζω Πλάτωνας. Ναι, 7,5. Εγώ βάζω ένα 8,5. Μ' αρέσει, αλλά αυτό σου λέω, δεν μου κάνει Ναι, ναι. τόσο. Δηλαδή, νιώθω και το emoji χορεύει. chill. Είναι αυτό, είναι. Δεν με χαλάει που υπάρχει, κάθε άλλο. Μ' αρέσει πολύ και Καθόλου, δένει πολύ καλά μετά πάνω κάτω. Αλλά ναι. Ωραία, ωραία. Plastic. Plastic is fantastic. Τα λέγαμε πριν για το plastic. Νομίζω Δεν είναι ξέρω τι overhyped, λέγατε, δεν ήμουν εδώ. το πράγμα. Είναι overhyped, αλλά αυτό δεν θεωρώ ότι το κάνει κακό τραγούδι. Είναι έχω- overhyped. Του έχω βάλει πολύ καλό βαθμό. Είναι overhyped, Και αλλά θεωρώ- σκεφτείτε. Sorry. Πες. Είναι overhyped, αλλά σκεφτείτε ότι είναι το μόνο που μετά από listen και listen είναι το μόνο που σε rating ανέβηκε και δεν κατέβηκε. Το ανέβασα rating. Type, το ακούω. Το ανέβασα, δεν το κατέβασα. Εν τέλει μου αρέσει πάρα πολύ το Plastic, μου αρέσει το beat. Το πάρα παράπονο που έχω από το plastic είναι ότι δεν μ' άρεσε τόσο πολύ το Diffverse. Εμένα μου άρεσε. Και έχω ακούσει καλά Είναι- πράγματα. μου άρεσε. Αυτό που έχω ακούσει και θεωρώ ότι ισχύει. Αυτό που έχω ακούσει και θεωρώ ότι ισχύει είναι ότι κολλάει ο Diff περισσότερο από ό,τι κολλάει σε άλλα features και αυτό το εκτιμώ, αλλά με χαλάει αρκετά
δεν θεωρώ ότι ρίχνει όλο το Εγώ, track. να Δεν πω- το παίρνει όλο μαζί του. Πρώτη Όπως... φορά άκουσα Div, δεν είχα Ναι, δει. ούτε εγώ. Εδώ κάνω. Το πλάστικο είναι εδώ. Δεν έχει cosa. Και ταιριάζει πάρα πολύ στο theme Αλλά το μ' πώς αρέσει μπαίνει πολύ. το track. Και μου θυμίζει. Είναι ορχήστρα στρατού αυτό που ακούγεται γαμάτο. και λίγο νεοπειρατικό. Είναι εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή Sky theme στρατού, Sky theme ποδοσφαίρου, Sky λίγο αθλητική Αυτό Κυριακή. Αλλά σου λέω είναι το μόνο σε όλο το track Είναι που πολύ ωραίο. ανέβασα rating και δεν Βάζω κατέβασα. 9, βάζω 9 έτσι. Το beat Το έχω στο 8,5, Το beat- το ακούω και το 9. το έχει ανακατέψει πάρα πολύ, το έχει κάνει. Το Δεν beat νομίζω. Είναι σαν να έχει πάρει όλο το album. Δεν- να το έχεις αυτό βάλει σε ένα- είναι πάρα πολύ πλεγμένο. Δεν ξέρω πώ κατάφερε να το κάνει. Ναι, Και ο ναι, Mus ναι. το κάνει ακόμη καλύτερο όταν μπαίνει. Δεν ξέρω πώ το καταφέρνει. Αλήθεια, είναι Μα το αξιοσημείωτο. Mus Δεν μπορεί ξέρω να- πώς πάτησε αυτό το beat, δεν ξέρω. Αλλά και σκέφτομαι, βγήκε μ' άρεσε- σε πολύ γαμάτο. Μ' άρεσε και μέχρι πάρα και ο πολύ. Diff. Μ' άρεσε που όντω δεν έχω ξανακούσει Diff. Αλλά ούτε. μαθαίνοντα από πού είναι ο Diff και δεν είναι ο περιοχή. Shout out Div όμως, βλέπεις πολύ ωραία. Σαν το Hero. Αλλά ναι, και εγώ 9 βάζω. Βάζω 9. Και όλο το track, έτσι όπως είναι, ας πούμε, και στην αρχή ο ορχήστρα της, το Μπούτσο είναι, νιώθεις ότι σε προχωράει κάπου. Ότι Ναι. πηγαίνουμε κάπου, οδεύουμε κάπου και τελικά όντως οδεύεις κάπου. Και νομίζω Και ότι στη πού μέση- οδεύει? Και τελικά όχι, τελικά όντως οδεύεις κάπου και οδεύεις στο γαμμένο Και pilot. δεν στο pilot που είναι Και ακραίο. λες όλο το track, ανεβάζεις και σε βάζει το pilot. Pilot. Ακραίο. Τι να- Πολύ. Θες να Τι πω να κάτι? πεις καν. Δεν Song θε- of the year. δεν θε- Song of the year. Song of the year. Και βγήκε το 25 βγήκε. Το 25. Το Song of the year. Song of the year. Song of the year από τώρα. Είναι το πρώτο single Μέχρι του Deluxe. μέχρι Μέχρι. τώρα Ναι, είναι ας Song of the οκ. year. Εγώ σου λέω από τώρα είναι Song of the year. Κοπανιές εδώ μεταξύ, μαλάκα. Αρχικά είναι το πρώτο single του Deluxe που σε βάζει σε έναν κόσμο insane. Τι να πω για αυτό το... Τι να πούμε το καν, μαλάκα, switch. το έχουμε ακούσει. Για το πρώτο... Μαλάκα ήρθε μάτια από τώρα. Φάει το καλή μου σαν κάθος. Γράφουμε ρε. Μιλάει για τον Για την ώρα που λέει. Πέρασε. Τι ώρα. Let's fucking open. 2,5. Τι Pilot. λέγαμε. Πιλότος. Χίνο. Πάλι. Πιλότος. Song of the year. Σαν εσένα αυτή τη στιγμή χωρίς μαξιλαράκι στο μικρόφωνο. Κάμεραμαν. Πιλότος. Pilot. Pilot. Song of the year. Song of the year. 10 στα 10. 11 στα 10. 12 στα 10. Είναι απίστευτο τώρα. 13 στα 10. Όσο πάει. Είναι 10 στα 10. Είναι 10 στα 10 10. στα Είναι 10. σίγουρα το καλύτερο του album. Σίγουρα το καλύτερο του album. Ακραίο switch. Οκ. Όχι, έχω να ακούσω τέτοιο switch. Να. Είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Είναι το πρώτο single του Bootcamp, του Bootcamp Deluxe, Του Bootcamp Deluxe. το οποίο λες τι θα ακούσω τώρα. Σου λέω, ειδικά μετά το plastic. Ναι, Όχι το. Ναι. Ειδικά μετά το Μετά το plastic. plastic. Ειδικά μετά το plastic που στο plastic νιώθεις σαν να σε προχωράει κάπου. Μπαίνει αυτό. Επίσης πιστεύω ότι έχει πολύ ωραίες μπάρες. Έχει. Σαν σύνολο Έχει, πάρα νομίζω πολύ από όλο το Deluxe έχει. Έχει πολύ Άρκετες ωραίες καλές. έξυπνες μπάρες. Και, Ναι, το, έχει έξυπνο. και το αργό κομμάτι το πρώτο, νιώθεις πόσο δουλεμένο είναι οι σαμπάρες αυτό. Επίσης εδώ φαίνεται το skill και του Μους και το Καρύμ. Γιατί δεν ακούς κάτι τρελό, ακούς μια μελωδία. Οκ. Και μετά απογειώνουν πάρα σκάει το πολύ. switch. Και πέρα από το Switch, ο Μους και ο Καρύμ απογειώνουν Ναι, πάρα ναι, ναι. πολύ. Πριν, Αλλά πριν σου λέω, το... είσαι ήδη έτσι, λες μαλάκα τι κάνουν τυπάδες. Και Πριν- σκάει το switch και σου λέει και ο Tony Fragment τι κάνω κι εγώ, ξέρω. Καλά. Και λες, επίσης το placement, αυτό που έλεγα πριν, το placement του κομματιού, που ήδη το είχαμε ακούσει σαν single, λέγαμε είναι ως Song of the Year και αν δεις το placement ότι είναι πρώτο τελευταίο στο Deluxe. Είναι απίστευτο. Λες ότι όλο το album με οδηγεί εδώ ρε μαλάκα και είναι απλά... Yeah. Είναι απλά. Και πριν από Ναι, το αλλά- Switch θεωρώ ότι πατάνε Όχι, είναι πάρα αυτό πολύ είναι, ωραία. είναι πάρα πολύ καλή και πριν. θεωρώ πάρα πολύ καλή και πριν. ότι είναι και απλό on-off και τέτοια. Ναι, πολύ καλό passing game. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Πολύ καλό. Δηλαδή, Πάρα πολύ χημεία μεταξύ τους και τους δύο. ναι, ναι. Σου λέω, στο πρώτο part που είναι slow, λέει ο Μους και ο Καρύμ, είμαστε εμείς οι δύο, κάνουμε αυτό. Και λες μαλάκα, οι τυπάδες είναι ακραίοι. Και μετά σκάει το switch και σου λέει και ο παραγωγός μαλάκες και εγώ κάνω αυτό, ξέρω εγώ. Ναι, όντως. Και Εδώ είναι. δείχνουν τι κάνουν στην Ναι, ομάδα. και ολοκληρώνεται όλο το track, όλο το album. Πάρα επειδή το friendship. φτάνει εδώ, ναι, και είναι πάρα friendship και μπαμ. Είναι easy. Και απογειώνει. Sky, Απογειώνεις. εύκολο δεκάρι. Εύκολο δεκάρι. Σου λέω σκεφτόμουν να βάλω παραπάνω, αλλά δεν θέλω να σπάω το 10. Ναι, δεν γίνεται. Θέλω να. Καλά, εντάξει, μην Μέχρι γαμηθούμε 10. κιόλας. 11 θα έβαζα. Ναι, 11. επίσης. Αλλά είναι 10. Και πάμε στο out. Outro. Το outro μ' άρεσε. Και εμένα Το μου άρεσε. outro μ' άρεσε αρκετά Μ' κιόλας. άρεσε πολύ, ρε φίλε. Θεωρώ ότι Ωραίο πέρασε είναι. πολύ Αλλά απαρατήρητο. μου πέρασε όντως αδιάφορο. Πιστεύω θα Ε, το ακούσω πολλές φορές. Άκουμε. Γιατί σκάει πολύ γαμάτα σου, θα σου πω τώρα. Όχι. Εδώ είμαστε. Γιατί έχεις ακούσει όλο το album.
Έχεις ακούσει ένα ολοκληρωμένο άλμπουμ μέχρι το. Σε χτυπάει το pilot στη μούρη. Μέχρι το Ευλογημένος. Ακούς μέχρι το Ευλογημένος και λες, οκ. Μετά σκάει το Deluxe, ανεβαίνει. Αποτελειώνει το pilot και μετά σου λέει, ξέρεις τι, Χαλάρα. είμαστε εδώ, αράζουμε. Full chill. Και είναι και όντως underrated. Δηλαδή, εμένα σαν track μ' άρεσε. Δεν έλεγα. Να. Οκ, εντάξει, ένα outro. Μ' άρεσε πολύ. Πήγε όντως underrated. Εγώ γι' αυτό του έχω βάλει τόσο καλό βαθμό, γιατί θεωρώ ότι στέκεται και μόνο του σαν outro. Παρόλο που κολλάει πολύ καλά σαν outro. Ναι, κολλάει πάρα Το έχω πολύ. στο μυαλό μου ότι το pilot είναι το βράδυ. Τι έχεις περάσει Πάρα πολύ καλό. Ξημερώνει. Και απλά ξημερώνει και Ξημερώνει. τα γαμίσαμε όλα. Ξημέρωσε, ξέρω. Το είπε. Και τέλος. Το είπε. Ο Κάπως έτσι cameraman το το είπε. Α, και έχει και πολύ καλό κλείσιμο skit. Δεν το θυμάμαι. Μαλάκα, άκου. Τι σκήτα έχει. Δεν το χάνεις. Εντάξει. Πάτσα skip κάπως. Όχι, είναι πάρα πολύ καλό. Αν είναι στο τέλος του track, δεν θυμάμαι αν είναι στο. Τι κάνει το Spotify. Νομίζω τώρα είναι. Και είναι. Σκέψω ότι κλείνει το άλμπουμ εδώ, οπότε είναι πάρα πολύ καλό. Άκου. Α, ναι, ρε μάνα. Ο Τρανός το λέει αυτό. Δεν ξέρω, ρε Ο μάνα. Τρανός είναι. Ο Τρανός είναι. Παγκόσμια γιορτή. Ο Τρανός που κολλάει. Είναι ο Τρανός. Λέει παγκόσμια γιορτή το Bootcamp μάγκες. Αλλά πολύ τίμιος. Πάρα πολύ καλό για κλείσιμο. Γιατί σου λέω, ήδη έχει κλείσει το άλμπουμ. Δεν είπαμε ότι στο νέο πειρατικό είχε ακραίο σκιτ στο τέλος. Με το με το- Α, ναι. Το joke. Ναι, και σου σκάει σαν intro του Deluxe. Μαλάκα. Απίστευτο! Αυτό σου λέω. Ειδικά το όνειρα μου true, άμα έχει πάρει ότι έχει κλείσει στο ευλογημένο στο άλμπουμ, έχει ξανανοίξει το νέο πειρατικό. Ναι, είναι τέλειο. Σκάνε όλα αυτά που σκάνε, ειδικά το pilot, και μετά σου λέει είναι αυτό που είπες. Ξημερώνει. Ακριβώς μετά το Ξημέρωσε. pilot, μαλάκα, κοπανιέσαι, Ξημέρωσε, είσαι- σκάει τέτοιο, να. Είσαι chill. Εγώ βάζω Είσαι ένα- chill. Και έχει ακραίο σκίτ στο τέλος. Του βάλα 9, δεν τον τράπηκα καθόλου. Νομίζω 8 Μ' μου άρεσε. 8,5. Σαν κομμάτι θα το βάζω λιγότερο, αλλά ότι είναι και άλλο. Αυτό ακριβώς. Αυτό το ακούω βγάζει. Σαν κομμάτι 7,5-8 θα το βάζα, αλλά 8,5. Σαν σύνολο 8,5. Το ότι είναι Σκάει- το outro, το- Σκάει 8,5. Σκάει 8,5. Γενικά αυτό που παρατήρησα σε αυτό το album είναι ότι τα tracks που έχει γύρω του ένα track παίζουν ρόλο. Πάρα πολύ. Εννοείται. Πάρα πολύ. Δηλαδή αυτό το παρατήρησα πάρα πολύ. Σαν σύνολο. Α, ναι. Ότι Προφανώς, τι αν έρχεται δεν θα πριν, ήταν- τι δεν θα- έρχεται Α, μετά. γύρω. Ναι. Και στο τι εντύπωση μου αφήνει σαν track. Δηλαδή αυτό το παρατήρησα στο πόσο μου άρεσε το outro. Δηλαδή Γιατί βάζω στο σάφλιο, μαλάκα, δεν καταλάβεις. Είναι μια άλλη ιστορία, είναι μια άλλη. προφανώς. Αλλιώς θα ήταν ένα mixtape. δεν Αυτό θα- σου λέω. Είναι. Που το είχα ακούσει αυτό στην αρχή, ότι σαν παράπονο. Ότι αυτό το album είναι πιο σαμί. Και του λέω όχι, μπρο. Όχι. Όχι. Είναι πάρα πολύ καλό. Όχι. Εγώ ήθελα να ρωτήσω βασικά, ήθελα να το κάνουμε debate. Ποιο. Αρχικά, overall στο bootcamp στο Deluxe πόσο βάζω? 9. Εγώ βάζω 9. Εμένα νομίζω μου έβγαινε σε μέσο όρο 8. Τώρα δεν ξέρω τους μέσους όρους μου γιατί πρώτη φορά βαθμό. Ναι, αυτό. και εγώ μου έχω, έβγαινε αλλάξει, αυτό, μου έχω αλλάξει τόσα πράγματα που τώρα δεν έχω. Μου έβγαινε 8, αλλά ανέβασα αρκετά. Μισό το βάζω και παραπάνω. Ανέβασα αρκετά τώρα, οπότε πρέπει να πηγαίνει 8,5 ξέρω. 9 δεν ξέρω. Σίγουρα 9 μπορεί να το βάλω και παραπάνω. Μόνο το 9 ρε φίλε θα έβαζα το ρήμα για χρήμα, ας πούμε. Όλο το Κατάλαβες. Deluxe. Ρε μπρο, είναι κάτι πολύ καινούργιο και κάτι πολύ Ισχύει. δουλεμένο ωραίο. Να. Είναι ένα 9. 9. Είναι Εγώ σίγουρα. Μπορεί να το πω 9, 8,5. μπορεί 8,5 γιατί ήμουνα. Παίρνεις, αρχικά εγώ πρώτο κριτήριο βάζω τα γραφιστικά. τίποτα. Εγώ γραφίσταση μου, παιδιά, δεν ξέρω. Εγώ είμαι μια κάμερα, δε. Άμα Είναι απλά η κάμερα. και παίζει δεν τεράστιο ρόλο το cover, φίλε, αν το cover δεν λέει για αυτό. Συμφωνώ. Δηλαδή είναι πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι το οποίο έχουν παίξει πολύ ωραία covers, έχουν δώσει ένα πολύ ωραίο theme σε όλο το δίσκο. Γενικά έχουμε βγάλει πολύ ακραία covers. Οπότε, Σαν φόρα. Covers, Φάει. covers γαμάτα, παραγωγή σε άλλο επίπεδο. Ναι, παραγωγή. Συμφωνώ. Παραγωγή μαλάκα, μη σου πω καλύτερη από ό,τι την περίμενα. Ναι, Ναι, πάρα πολύ καλή σίγουρα, παραγωγή. σίγουρα. Πάρα πολύ. Ήμουνα σε φάση μαλάκα, όντως. Πάρα πολύ. Ήταν Ωραία, δες, Είναι εγώ ένα σίγουρα 9. εγώ overall 8,5 το βάζω. Έχει και έξυπνους στίχους. Δηλαδή, αν μπορούσα το βάζα πάνω από 8,5 κάτω από 9. 9. Είναι 9. Κατάλαβες, νομίζω το 9 είναι Είναι too 9. big για overall δίσκο, κατάλαβες. Όχι, είναι 9. Θέλω να πω 9, αλλά σκέφτομαι ότι τι σημαίνει αυτό το 9 σε έναν δίσκο. Εγώ σου λέω. Καλά, δεν χρειάζεται να το πολύ Βασικά σκέφτεσαι. έχει ναι, τέλειο αλλά- placement. Πάρα πολύ ωραίο intro. Ναι, όχι, το placement του είναι outro στο πάνω πριν από το Deluxe. πάνω από το ταβάνι. Είναι το placement. Ευλογημένος δηλαδή. Είναι τέλειο. Είναι 9.
Είναι ένα σίγουρο 9. Δεν ακούω πιο κάτω. 9 δεν μπορώ να το βάλω. Δεν γίνεται πιο κάτω. 9 δεν είναι. Θα είναι πολύ light 9 αν το βάλω 9, κατάλαβες. Δηλαδή θα είναι ένα φυλάκι. Πιστεύω όσο πάει και ο καιρός αυτός ο δίσκος θα. Light 9 σαν το Φαντά. Ναι, δεν κάτι είναι- τέτοιο. Δεν κατάλαβες. είναι ένας δίσκος που θα τον ακούς και τέλος. Ναι. Πιστεύω είναι διαχρονικός δίσκος. Μένει πολύ καιρό. Ισχύει. Ειδικά για τη φάση τη δεν είναι Ελλάδα. σίγουρο. Σκέψου πριν Μους, Καρύμ και όλο το Wake and Bake, η Ελλάδα είχε μείνει λίγο στάση. Είχαμε μείνει. Αυτό ήθελα να το συζητήσουμε Πολύ στάση. αφού κλείσουμε για Και το δίσκο. timing τέλειο. Πολύ στάση. Ο χρόνος που βγήκε είναι 9. Σκέφτομαι. Δεν σκέφτομαι μόνο τα tracks, γιατί τα tracks μου μπορεί να βγαίνουν 8,5. Τα Αλλά- tracks βγαίνουν αλλά πιο σκέφτομαι- κάτω σίγουρα για μένα. Όχι, ανέβασα αρκετά γιατί μου έβγαινε 8 ακριβώς. Θα πήγαινε ξέρω 8,3-8,4, οπότε θα το βάζα 8,5. Αλλά σκέφτομαι όλο αυτό το placement, αυτό το καιρό. Είναι 9. Είναι. Μπορεί να είναι και 8. Ακουμπάει 9. Εγώ θα το αφήσω στο 8,5. Το 9 το φοβάμαι. Έχει δίκιο χάρη. Το ακουμπάει το 9 μόνο και μόνο αν πάρει όλε τι υπόλοιπε συνθήκε γύρω του. Καλά, ναι. οκ. Ότι Αυτό το δέχομαι. βγήκε τώρα. Δηλαδή αυτό που λες, Αλλά- το ρήμα για χρήμα το 9, πιστεύω ότι είναι σε ίδια χρονική περίοδο. Δηλαδή το ρήμα για χρήμα έφερε ένα καινούριο. Αλλά το ρήμα για χρήματα ταυτίζει πολύ κόσμο. Δεν στο λέω μουσικά. Μουσικά όντω είναι ξεπερασμένο, δεν θα πω. Οκ, αλλά άλλες και εποχές. Λογικό δεν είναι. Άλλες και εποχές. Ναι, πολύ. Ναι. Είναι 26 χρόνια μετά. Ξέρεις τι. Για δεν τώρα, ξέρω- για το δεν χρόνο του τώρα είναι ξέρω- 9. Ναι, αυτό Δεν σου ξέρω, ίσως να είμαστε λίγο τέτοιο. Αυτό που είπες ότι είχαμε λίγο ξηρασία, είχαμε λίγο έλλειψη από. Ναι, προφανώ ρε φίλε. Τέτοια. Παίρνει και το περιβάλλον σου. Αυτό, μήπως το παρακάνουν. Ναι, αλλά είναι ένα Ρε φίλε, κριτήριο κάπου. δες, είναι review as of σήμερα. Κατάλαβες. Δηλαδή Οκ, ναι. σε 5 χρόνια προφανώς δεν θα είναι ίδιο το rating. Αλλά αυτό θέλω να πω. Το ρήμα για Πιστεύω θα ανέβει μόνο αυτό. Θα Εγώ εξελιχθεί νομίζω. παραπάνω γιατί φέρει κάτι καινούριο. Έφερε κάτι καινούριο. Αυτό. Πόσο Θα εξελιχθεί φέρει? ακόμα παραπάνω με τον καιρό. Δηλαδή Μπορεί, το ρήμα- μπορεί, δεν ως ξέρω. Το ρήμα για Μπορεί. χρήμα όταν βγήκε δεν εκτιμήθηκε όσο. Ναι, προφανώς. Αλλά αυτό Αν είναι ξέρεις, κι άλλο εγώ, είδος, εσύ ρε και φίλε. βέβαια. Είναι κι άλλο είδος. Ναι. Γιατί το ρήμα για χρήμα εκτιμάται ακόμα, ας πούμε, για τον ίδιο λόγο που εκτιμάται και ο Lex. Επειδή σου λέει και πράγματα. Για τον Δεν λέω ίδιο ότι- λόγο που εκτιμάται το wannabe. Το wannabe, ας πούμε. Κατάλαβες. Ας πούμε το wannabe. Αλλά όχι, ναι, θα το βάλω 9 όντως. Given την περίοδο και το placement και όλο το album και όλα τα tracks είναι 9. Είναι 9 album. 9. 8,5 αυτός. 9. Δεν έχω κανένα Και θέμα. βασικά αυτό γι' αυτό ήθελα να ρωτήσω overall. Στον Deluxe βάζεις 9. Στο κανονικό bootcamp πόσο βάζεις? Σκέψου δεν έχεις pilot. 8,5. 8 φίλε θα βάζεις. Το. μάλλον. Όχι, εγώ νομίζω 8-8,5. Εκεί ανάμεσα. 8 μου φαίνεται λίγο. Και εμένα λένε 8 ρε φίλε. Γιατί σκέψου τα έχει στάνταρ. Πάρα πολύ καλό. Και καλό placement. Έχει- Πάρα πολύ καλό roster. Ναι, Αυτό μπορεί να πέφτει τόσο στα μάτια μου επειδή έχει ακούσει τον Deluxe, κατάλαβα. Ναι, γι' αυτό. Άμα ξέρει το pilot, άμα ξέρει όλα Επίσης, αυτά. Νέο πειρατικό. Χάνει και πόντους για Πλάσιο. το cover του bootcamp. Είναι πολύ καλό, αλλά δεν σου λέει τόσο τι θα ακούσει. Προβολή σε πάνω μου κάνουν reflect. Πάντα και λέει. Δηλαδή, σου ισχύει αυτό πολύ καλό. Αλλά. Είναι- Είναι πολύ καλό cover. Είναι ωραίο το Αλλά cover. Είναι δεν. ωραίο. Αλλά όχι, εγώ στο απλό bootcamp θα βάζα 8, στο Deluxe βάζω 9. Το Deluxe ανέβηκε. Σκέψου Ναι. πόσα επίπεδα το ανέβασε, ρε φίλε. Σίγουρα ήταν. Γιατί αν Καλά, βάλει 8,5 στο ναι. απλό. Προφανώς, ρε μαλάκα. Είναι Ναι. 8 tracks αυτά. 20 Ναι, λεπτά. και σκέψου μάλλον. το Deluxe είναι 40 λεπτά. Το Deluxe είναι 40 λεπτά. Σου Είναι λέω, πάρα πολύ μικρό. Μόνο του είναι λίγο. Ναι, αλλά Λίγο- κάποιοι περίεργοι λίγο που έλεγαν σοβίδα. για το 24 album του Year. Μμμ, Είστε τρελοί Το αυτοί. είπε όντως κάτι. Album of the Year του 24. Ποιος το είπε, ο Σάντολης. Πες μου, ποιος το είπε. Δεν θυμάμαι, αλλά δεν λέω. Εντάξει, είναι 30 σίγουρα. Το 24. Τι βγήκε το Για Ελλάδα. 24. για Ελλάδα. Για Ελλάδα, ναι, για Ελλάδα. Τι βγήκε το Αλταΐρ 24. πρώτο. Αλταΐρ πρώτο με Καλά, διαφορά Ναι, μέσα. εντάξει. Δεν φίλε, πολλοί λένε για του Lex, αλλά. Ω, το βάζω, top 3 το βάζω. Ξέρετε τι. Το βάζω. Top 5. Ξέρετε τι. Το βάζω. Έχω χαιτάρει πολύ το Lex, αλλά το βάζω top 3. Δεν έχω ακούσει όλο το album. Αλλά εντάξει, δεν είναι στα ίδια επίπεδα, αλλά είναι στην πεντάδα. Είναι πιστεύω. πολύ καλό release, φίλε. Σαν. Ναι. Αλλά όχι, το 24. Είχαμε fucking 30, ξηρασία, είναι holy fuck. Μάλλον 30, ναι. Αλλά δεύτερο μπορεί να το βάλω του Lex. Μπορεί τρίτο, μπορεί δεύτερο. Αλλά. Top 3 μπορεί να το βάζει τέταρτο. Ναι. Μ' άρεσε. Δεν θα πω δεν μ' άρεσε. Πιστεύω Νομίζω πεντάδα μ' έχει άρεσε Altair, Bootcamp. Δεν μπορώ να βάλω 20 λεπτά, ρε μαλάκα. Ναι, αυτό πάνω από το. Πάνω από το- Πάνω από το στην ατρix. Ναι, αλλά είναι Πάνω από 20 το. λεπτά. Ή το γάμα τα φκάπ. Το γάμα τα φκάπ, σα λέω, εν Ας πούμε, τέλει μ' άρεσε πάρα πολύ. Μιλάμε για 20 λεπτά no skip. Εντάξει, αλλά είναι no skip. Ναι, αλλά είναι 20 λεπτά, ρε. No skip 20 λεπτά. 20 λεπτά. Είναι Είναι το. παραπάνω από 20. 20 λεπτά είναι. 20 κάτι. Ό,τι σου πιστεύω. Είναι 20 και. 23. Όχι, είναι 20 και 20. Το είχα δει. 20 και 20. Και είναι πιο μικρά. Καλά, είναι δεν λιγότερο. είναι τη συζήτηση αυτό. Ναι, εντάξει. Απλά ήθελα να το εντάξει. πετάξω σαν debate. Γιατί όντω το είχα μπορεί. Okay. Οπότε ναι. Ναι. Γενικά
Χαίρομαι που τα βλέπω και βγαίνουν. Ναι, όντως. Και νομίζω μας χρειαζόταν πάρα πολύ Είναι αυτό. πολύ καλό που όντως ήρθε κάποιο αέρα στην ελληνική μουσική. Και οι Wake and Bake φέρνουν φρεσάδα και ας μην μ' αρέσουν όλα έτσι. Θέλω να πω, αλλάζει κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται Κάτι και, γίνεται. και θεωρώ ότι και με τα feats που βγάζουν Wake and Bake δείχνει ότι ξυπνάει και τους πιο παλιούς. Ότι θέλουν, δίνει... Εν τω μεταξύ, ο Τσάκης στη συνέντευξη είπε θα έρθει τώρα με το παιδί τον Gohan το remix του Ultra Sport. Το είπα αυτό στο φλόρο. Πρέπει Ultra Sport την γιορτάδα. Κάτσε να κλείσουμε. Τι, έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Εγώ έχω να πω ότι είναι 1,9. Εσύ έχεις να πεις ότι είναι 9, εσύ έχεις να πεις ότι είναι 8,5. Ο Πάργας είναι πάρα πολύ όμορφος. Ο Πάργας. Αυτό. Είναι Όχι, απίστευτος 9. Πάρα πολύ καλός δίσκος, πάρα πολύ καλό release, αλλά για το 25. Μπορείς να το βάλεις album of the year για το 25. Ναι. Ενώ έχει Όχι, βγει ήδη το όχι, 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 όχι. Τι θέλω να πω. όχι, γιατί Θα έβαλα είναι κάκο. σίγουρα album of the year. Α, καλά, εσύ έχεις ξεφύγει. Όχι. Θα είναι σίγουρα album of the year, ξέρεις που χάνει σαν δίσκο. Δεν έχει τόσα clips. Μπρο, για μένα χάνει ξεκάθαρα επειδή το μισό είχε βγει πέρσι. Αλλά στον μπούτσο μου αυτό δεν με νοιάζει καν. Ρε μαλάκα. Όπως το περσινό δεν μπορεί να βγει album of the year επειδή ήταν 20 λεπτά. Ισχύει αυτό ότι χάνει λίγο σαν album και δεν έχει τόσα visuals. Ισχύει. Έχει ένα κλιπ, έχει μόνο το τι να κάνω σπίτι. Ισχύει, θέλει κάτι. Θέλει 2 clips τουλάχιστον. Αλλά εκτός από αυτό, album of the year δεν Και μπορεί. έχουν. Επειδή είναι ένα Είναι deluxe. και πολύ καλά τραγούδια για κλιπ. Άκουμε, να ήταν ένα deluxe, ναι, είναι συν 20 λεπτά. Που έχει άκρια tracks, don't get me wrong, αλλά θα μου πεις προς το παρόν τι άλλο βάζεις. Δεν έχω ακούσει Baby Step 3 ολόκληρο ακόμα, οπότε δεν μπορώ να σου πω. Αν δεν είναι το Bootcamp Deluxe και το Baby Step. Και εγώ έτσι Το φαντάζομαι, αλλά δεν Baby το έχω Step 3 ακούσει. μ' άρεσε περισσότερο. Από το Bootcamp Deluxe. Ναι. Όχι, Είναι όντως πιο κοντά στα ακούσματά σου. Το βλέπω. Είναι σίγουρα. Και Έχει το. καλά, έχει 100%. Εντάξει, να κλείνουμε τώρα. για Επόμενο review θα δούμε. Εντάξει, μέχρι να κλείσει. review, κλείσαμε.